Γεια σου κυρία Γεσίμ, πώς πάει το ψάρεμα? Άστα παιδάκι μου, μη ρωτάς, τον εαυτό μου κοροϊδεύω. Γιατί κυρία Γεσίμ, δεν έπιασες τίποτα? Να, κοίτα τι έπιασα. Ένα παλιό πάπουτσο, ένα παλιόρουχο, πενεκέδες, ένα κουτί πλαστικό. Σκουπιδότοπο το κάνανε το ποτάμι οι αθεόφοβοι, σκουπιδότοπο. Πού είναι τα παιδικά μου χρόνια, τι ψάρια είχε τότε ο Κόσυνθος. Λοιπόν κυρία Γεσίμ, πρέπει να έρθεις στο σχολείο να μας μιλήσεις για όλα αυτά. Να έρθω Ιζαμπελίτσα, αλλά πες τι σημασία έχει να τα μάθετε για την φύση που χάθηκε? Έχει μεγάλη σημασία κυρία Γεσίμ, έλα στο σχολείο μας και θα σου εξηγήσουμε. Τι γίνεται σήμερα, δεν σε βλέπω στα καλά σου. Ναι, δεν αισθάνομαι καλά. Μυρίζω άσχημα και έχω γεμίσει σκουπίδια. Μόνο από τη μυρωδιά σου μου έρχεται να λιποθυμίσω. Άστα. Σε λυπάμαι ρε Ριάκη. Κανένας δεν σε πλησιάζει πια, ούτε για να ψαρέψει, ούτε για να διασκεδάσει, ούτε για να δροσιστεί. Θες όμως και εσύ αυτό. Μου στέλνεις τα βρώμικα νερά σου και μου χαλάς τη φιλία με τους ανθρώπους
που έρχονται κοντά μου για να δροσιστούν και να χαλαρώσουν. Σιγά μην ασχοληθώ μαζί σου. Έχω να ξεδιψάσω τους περαστικούς με το πεντακάθαρο νερό μου. Σιγά μην είσαι πεντακάθαρη. Από τη μύτη σου στάζει σκουριές. Ναι, σιγά. Εσένα ακόμη και οι πέτρες σου κλαίνουν από τη μυρωδιά σου. Ξέρεις κάτι? Τι? Μου φαίνεται ότι μαλώνουμε άδικα. Άλλοι είναι οι φταίχτες. Ποιους εννοείς? Μα φυσικά τους ανθρώπους. Αυτοί μας βρώμησαν και τους δύο. Και τι λες να κάνουμε? Λέω να τους τιμωρήσουμε. Πώς? Λέω να κρυφτώ κάτω από τις πέτρες, να μπω μέσα στη γη, να μην με βλέπουν, να μην με ακούν. Τότε κι εγώ θα κλείσω τη μύτη μου και θα αφήσω τους ανθρώπους να διψάσουν μέχρι να αλλάξουν μυαλά.